όχι πάλι, δεν θα έχουμε το intro. Είναι η συνέχεια. Έκλεισε το κινητό για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Τουλάχιστον 2 λεπτά υπόθεση είναι. Δεν είναι κάτι. Αν τα νικάμε ένα πυράγχας με πολλά δόντια που εξελίσσεται σε καρχαρία. Και αν τα νικάμε ένα Mighty 1. Με έναν Iron Man βέβαια. Ο Iron Man κάνει μία κίνηση στον εαυτό του. Και για να δούμε ποιος θα νικήσει το Dark Type ή το Rock και Steel Type. Καλά, νικήσαμε και έχουμε νέο Pokemon. Εδώ θα κάνουμε ένα μικρό save. Πάντα το κάνω εγώ, δεν ξέρω εσάς. Μας έδωσε ένα Poké. Θα πάρει αιώνες, δεν με νοιάζει πόσους. Ναι, έτσι. Μία από τις 500 φορές θα πετύχει, πιστέψτε με. Σας το είπα. Δεν θα το ονομάσω. Κορόιδα. Και τώρα έχουμε μία μάχη, αλλά δεν θα την κάνουμε τώρα. Θα ξανάρθω και θα πολεμήσουμε με ένα άλλο boss. Τάχαν boss. Εγώ είμαι boss. Και τώρα παίζει να πάρουμε το fly. Αλλά ειλικρινά, συγγνώμη που αυτό βγήκε πάρα πολύ μικρό. Αλλά το κινητό έχει πρόβλημα. Λογικά θα πάρω καινούριο. Ή θα φτιάξω καινούριο κανάλι που θα έχει το ίδιο όνομα. Καλά, εγώ ένα hit είναι. Εγώ το είπα. Μονόχυτο. Να φτάσουμε καλύτερα στο τελικό boss, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Κάτσε να το σκοτώσουμε. Ναι, σίγουρα μας έχει. Και πιστεύω τώρα που τους νικήσαμε όλη την ομάδα με τον Iron Man, τους δύο, τελειώνουμε το part και πήραμε και το fly. Αυτό, see ya.